Και αν τελικά δεν είναι αργά για αυτό που θέλεις να κάνεις? Κάποια στιγμή πολλοί άνθρωποι κοιτάζουν τη ζωή τους και σκέφτονται πόσα πράγματα θα μπορούσαν να είχαν κάνει διαφορετικά. Μια απόφαση που δεν πήραν, έναν δρόμο που δεν ακολούθησαν, έναν άνθρωπο που δεν πλησίασαν και μια εκδοχή του εαυτού τους που δεν πρόλαβαν να γνωρίσουν. Και κάπου εκεί εμφανίζεται η σκέψη: μήπως άργησα? Όμως, η ζωή δεν είναι μια εξέταση με μια συγκεκριμένη ημερομηνία λήξης. Δεν υπάρχει μια συγκεκριμένη ηλικία στην οποία πρέπει εσύ να καταλάβεις του ποιος είσαι. Ούτε υπάρχει μια στιγμή στην οποία πρέπει να έχεις βρει τον άνθρωπό σου ή ένα συγκεκριμένο χρονικό σημείο μέχρι το οποίο πρέπει να έχεις πετύχει. Υπάρχουν άνθρωποι που άλλαξαν κατεύθυνση όταν νόμιζαν ότι όλα είχαν ήδη αποφασιστεί. Που ξεκινούν κάτι καινούριο όταν πίστεψαν ότι πέρασε ήδη η ευκαιρία. Που ερωτεύονται, μαθαίνουν, ταξιδεύουν σε ηλικίες που κάποτε πίστευαν ότι είναι αργά. Γιατί αυτό που δεν συνέβη μέχρι σήμερα δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να συμβεί από εδώ και στο εξής. Οπότε, αν σήμερα αισθάνεσαι ότι άργησες, θυμήσου κάτι. Δεν έχεις αργήσει να γίνεις αυτός που μπορείς να γίνεις. Απλώς δεν έχεις φτάσει ακόμα εκεί. Είμαι ο Ζήσης Ρέπας, ψυχολόγος, εκπαιδευόμενος ψυχοθεραπευτής και σύμβουλος σταδιοδρομίας, και για οποιαδήποτε σκέψη θα χαρώ πολύ να επικοινωνήσουμε σε στοιχεία που θα αφήσω κάτω στο βίντεο.